Επιστροφή λοιπόν εδώ στο στούντιο του 2.30. Αχ, το συνηθίζουμε, Λίτσα. Ναι. Το συνηθίζουμε και μας αρέσει. Ελπίζουμε να αρέσει και στους τηλεθεατές βεβαίως που μας παρακολουθούν από το σπίτι, από τη δουλειά, από όπου και αν βρίσκονται. Μείνετε συντονισμένοι, γιατί και αυτό το μέρος είναι πολύ ενδιαφέρον. Αλλά ακολουθούν και άλλα ακόμη πιο ενδιαφέροντα θέματα. Ακριβώς. Λοιπόν, 2.30 η πρεμιέρα μας σήμερα. Να περάσουμε όμως σε μια πολύ ενδιαφέρουσα ενότητα. Μια ενότητα που Βάσο προσωπικά έχεις επιμεληθεί, έχεις ανακαλύψει από την φιλική γειτονική πόλη της Πτολεμαΐδας. Από τη γειτονική Πτολεμαΐδα λοιπόν, να στείλουμε την καλησπέρα μας και σε όλη την Πτολεμαΐδα, σε όσους μας ακούνε, μικρούς και μεγάλους. Και έχουμε βεβαίως τη χαρά, κυρίες και κύριοι, να φιλοξενούμε τον Πέτρο τον Κετσετσίδη, τον πρόεδρο του Συλλόγου Οι Καηλαρίστες. Βλέπουμε, Λίτσα, ότι το κίνημα των Ίστας επεκτάθηκε και στην Πτολεμαΐδα. Θα μας τα πει και ο Πέτρος βεβαίως καλύτερα. Είναι μια ομάδα, κυρίες και κύριοι, η οποία βεβαίως μπορεί να γνωρίζετε τη δράση, πολλοί από εσάς, όχι μόνο οι Πτολεμαϊδιώτες που τους έχετε εκεί, αλλά και από την υπόλοιπη Δυτική Μακεδονία, διότι είναι πολύ δραστήριος ο σύλλογος. Θα λέγαμε, Πέτρο μου, νεοσύστατη ομάδα, ωστόσο έχετε πετύχει μέσα από τις δράσεις σας να γίνετε ευρέως γνωστοί. Ναι, έχουμε πετύχει πολλά μέχρι τώρα. Έχει γίνει αρκετός δώρος στην πόλη με τις δράσεις που έχουμε κάνει. Αλλά θα ήθελα να κάνω μια παρένθεση λίγο για να μην παρεξηγηθούμε λίγο στην αρχή. Οι Καηλαρίστες δεν είναι σύλλογος και δεν είμαι πρόεδρος. Είναι μια κοινωνική ομάδα. Μια κοινωνική ομάδα η οποία δεν έχει ούτε πρόεδρους, ούτε γραμματείς, ούτε ταμεία για να ασχολείται με λεφτά κτλ. Είναι μια ομάδα, μια παρέα η οποία αγαπάει την πόλη της και φροντίζει για αυτήν σε διάφορους τομείς. Στην καθαριότητα, στα κοινωνικά και πολλά άλλα θέματα που θα μας απασχολήσουν στο μέλλον. Με εθελοντικό χαρακτήρα κυρίως. Πάντα με εθελοντικό χαρακτήρα. Δεν αμοιβόμαστε από κανέναν, ούτε μας κατευθύνει κάποιος τι θα κάνουμε και τι τέτοιο. Όλα τα αποφασίζουμε εμείς μεταξύ μας σαν Καηλαρίστες, εντοπίζουμε το πρόβλημα και δράμε εκεί. Βλέπω και το μπλουζάκι εδώ του Πέτρου που μου αρέσει πάρα πολύ και θέλουμε κι εμείς να μας δώσεις. Θα σας φέρω Πέτρο, την επόμενη φορά που θα σας φιλοξενήσουμε να βγούμε κι εμείς με τα μπλουζάκια μας, Λίτσα. Έτσι, Καηλαρίστας. Και γιατί όχι να ενταχθούμε κι εμείς. Μπορούν και άτομα πέρα από την Πτολεμαΐδα να ενταχθούν στο σύλλογο. Ναι, είναι ανοιχτή η ομάδα. ομάδα Όποιος αυτή. έρχεται. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Αρκεί να έχει όρεξη για δουλειά και να αγαπάει αυτό που κάνουμε. Ή θα μπορούσατε να παρακινήσετε και ανθρώπους στις υπόλοιπες πόλεις της Δυτικής Μακεδονίας να κάνουν μια αντίστοιχη ομάδα, η οποία θα προνοεί για την ομορφιά και το καλό της πόλης. Ναι, η αλήθεια είναι ότι επιδίωξα να βρω κάποιους φίλους από Κοζάνη, αν μπορούσαν να ξεκινήσουν να κάνουν τους κοζανίστες ή κάπως αλλιώς, τέλος πάντων. Δεν βρήκα κάτι, αλλά εύχομαι στο μέλλον να βρεθούν και από την Κοζάνη και από τη Φλόρινα και από τα Γρεβενά. Λοιπόν, επειδή έχουμε και ένα βιντεάκι να το δούμε, που περιλαμβάνει έτσι διάφορες δράσεις από αυτές που έχει κάνει η ομάδα αυτή, όπως θέλει να τη λέμε ο Πέτρος, οι Καηλαρίστες, μπορούμε να το δούμε και να επανέλθουμε βεβαίως για να συνεχίσουμε εδώ την κουβέντα μας με τον Πέτρο τον Κετσετσίδη. Λοιπόν, συζητάμε βέβαια εμείς εδώ με τον Πέτρο, αλλά έτσι όπως έκλεισε το σήμα και υπάρχει το λόγο της ομάδας αυτής Καηλαρίστας, είδαμε καλύτερα, γιατί στο μπλουζάκι δεν φαίνεται, κυρίες και κύριοι, αν μπορεί να γίνει ένα κοντινό, να παρακαλέσω πολύ κάποιον κάμεραμαν, να δείξουμε το γιώτα από το Καηλαρί. Φαίνεται πολύ χαρακτηριστικά εδώ. Είναι ένα φουγάρο, Πέτρο μου, που έχει γύρω-γύρω από την καμινάδα που βγαίνει έτσι το μαύρο αυτό σύννεφο. Εσείς το έχετε άσπρο και έχει και ένα πράσινο χρώμα. Ναι, είναι το φουγάρο της ΔΕΗ που βλέπουμε συχνά στην περιοχή μας. Βέβαια σε πολλούς δεν μας αρέσει
Και εμείς προσπαθούμε αυτό το φουγάρο να το κάνουμε πράσινο, δηλαδή να το κάνουμε πιο όμορφο. Και αυτός είναι ο σκοπός μας δηλαδή. Τα άσχημα σημεία της πόλης να τα κάνουμε ακόμα πιο όμορφα. Και είδαμε κιόλας το σποτάκι το οποίο προηγήθηκε πολλά σημεία, όπως είναι πολύ χαρακτηριστικό το Συντριβάνι, το οποίο είναι το σήμα κατά τεθέν εκεί στην κεντρική πλατεία της πόλης, της Πτολεμαΐδας, όπου δώσατε ένα ευχάριστο χρώμα, κάτι το διαφορετικό. Και έχει γίνει πλέον πολύ προσιτό σε όλους τους Πτολεμαϊδιώτες να πηγαίνουν και να απολαμβάνουν εκεί κάποιες στιγμές της ημέρας και να το χαίρονται πραγματικά. Ναι, η αλήθεια είναι ότι αυτή η δράση μας έκανε πολύ δώρο. Το Συντριβάνι στην αρχή, όταν το είδαμε στις αρχές του καλοκαιριού, ήταν ένα ξερό τσιμέντο, δεν είχε μέσα τίποτα, είχε πολλά σκουπίδια, ήταν ένα γκρι πράγμα. Να βλέπουμε παράλληλα και τα πλάνα που έχουμε για την συγκεκριμένη δράση. Και έτσι αποφασίσαμε εμείς να δράσουμε. Μαζευτήκαμε 4-5 άτομα, πήραμε μπογιές, τις σκούπες μας και ξεκινήσαμε να το περιποιούμαστε. Το όλο ευχάριστο σε αυτή τη δράση είναι ότι ενώ ήμασταν 4-5 άτομα στην αρχή, όσοι περνούσαν και κυρίως νέα παιδιά και μας βλέπανε τι κάναμε, τι δημιουργούσαμε, το ευχάριστο ήταν ότι άρχισαν και μπήκαν στην παρέα μας. Δηλαδή πήραν τα πινέλα, πήραν τις σκούπες, αρχίσαν και βάφανε. Και το αποτέλεσμα τελικά ήταν πάρα πολύ καλό. Άρεσε πολύ κόσμο. Βέβαια, εντάξει, όχι σε όλους, γιατί άλλοι είχαν αντιδράσει λίγο στα χρώματα, στα σχέδια και τέτοια. Αλλά τουλάχιστον εμείς πιστεύω ότι κάναμε το καλύτερο και από αυτό που ήταν τουλάχιστον. Είναι όντως πολύ όμορφο και γενικότερα η ομάδα σας δραστηριοποιείται κυρίως γύρω από την καθαριότητα, το πράσινο, την αντιρρύπανση. Αυτή είναι η πρωταρχική σας στόχη, έτσι δεν είναι, Πέτρο? Είναι και ένας στόχος μας αυτός, αλλά δεν επικεντρωνόμαστε μόνο σε αυτό. Οι δράσεις τώρα, π.χ. το χειμώνα, θα έχουν και κοινωνικού περιεχομένου. Ήδη έχουμε αποφασίσει κάποιες δράσεις οι οποίες θα είναι για τα Χριστούγεννα. Μια δράση αλληλεγγύης προς τις άπορες οικογένειες, οι οποίες θα συλλεγούν κάποια τρόφιμα από τους κατοίκους της πόλης με έναν τρόπο που έχουμε επιλέξει και θα δοθούν στις άπορες οικογένειες της πόλης. Μια άλλη επίσης δραστηριότητα κοινωνική είναι για τα παιδιά αυτών των οικογενειών. Θα μαζευτούν κάποια δώρα και θα γίνουν κάποια πάρτι συγκεκριμένα για αυτά τα παιδιά, ώστε να διασκεδάσουν, να τους δώσουμε χαρά στο πνεύμα των Χριστουγέννων. Υπάρχουν κάποιοι φορείς ή κάποιες άλλες ομάδες που συνεργαζόσαστε ή που σας βοηθάνε για να επιτελέσετε το έργο σας? Γιατί μπορεί να είναι, Λίτσα, μια αυτόνομη κίνηση, αλλά σε επίπεδο συνεργασίας υπάρχουν πολλοί που μπορείτε να έχετε. Ναι, είμαστε ανοιχτοί σε όλες τις συνεργασίες. Δεν έχουμε κάποια ταμπού ώστε να κλειστούμε στο δικό μας στη δράση. Έχουμε ήδη κάνει μια δράση, η οποία είδατε στην τηλεόραση, στην εικόνα σας, ήταν από το φράγμα του Περδίκα, η οποία ήταν ένα κάλεσμα από το Σύλλογο Ερασιτεχνών Αλλιέων Εορδέας. Ήταν ο καθαρισμός της λίμνης περιμετρικά από σκουπίδια και διάφορα άλλα. Και έτσι τη δεχτήκαμε την πρόσκληση και συνεργαστήκαμε μαζί τους και το αποτέλεσμα ήταν εκπληκτικό βέβαια. Εγώ δεν ήξερα το μέρος, ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος και ενθουσιάστηκα πάρα πολύ. Πόσα άτομα αυτή τη στιγμή υπάρχουν στην ομάδα? Κοιτάξτε, η ομάδα βασικά ξεκίνησε από το Facebook. Στη σελίδα μας έχουν περίπου γύρω στα 700 άτομα, οι οποίοι δεχόμαστε καθημερινά πολλά συγχαρητήρια για αυτά που κάνουν και τέτοια. Οι ενεργοί καηλαρίστες είναι από 2 άτομα μέχρι 15, ανάλογα τη δράση που κάνουμε. Και τι ηλικίες, Πέτρο? Και τώρα που μας ακούνε κάποιοι μπορεί να ενδιαφέρονται να ενταχθούν σε αυτή την ομάδα. Ναι, οι ηλικίες είναι από 18 μέχρι 60. Είναι ανοιχτή. Βλέπεις σε κάθε δράση έρχονται και καινούργια άτομα, είτε μεγάλοι είτε μικροί. Σε μια πρόσφατη δράση που είχαμε στις 6 του μηνός, σε ένα πάρκο το οποίο περιποιηθήκαμε τα παγκάκια, βάψαμε κάποια παγκάκια και καθαρίσαμε το περιβάλλον χώρο. Το ευχάριστο ήταν ότι μας πλησίασαν και μωρά 10-12 χρονών. Πήραν τα πινέλα και αρχίσαν και βάφανε τα παγκάκια. Δηλαδή, σίγουρα θα δείτε σε κάποιες εικόνες οι οποίες είναι πάρα πολύ ευχάριστες. Εμπνέεστε λοιπόν, μας είπατε από πού προέρχεται η πηγή έμπνευσης, αλλά θα ήθελα να μου πεις λίγο για το όνομα, Πέτρο. Καηλαρίστας. Όπως είπα, το κίνημα των Ίστας επεκτάθηκε και στην Πτολεμαΐδα. Αλλά για να γνωρίσουν και οι φίλοι τηλεθεατές γιατί ακριβώς μιλάμε, θα ήθελα να μας το παρουσιάσεις εσύ. Ναι, το Καηλάρι το ξέρουμε όλοι στην περιοχή. Είναι το όνομα της Πτολεμαΐδας επί τουρκοκρατίας. Βέβαια αυτό δεν υπονοεί κάτι για την ιστορία της πόλης. Απλά θέλαμε να δώσουμε στο όνομα έτσι και ένα ιστορικό τόνο, οπότε το βγάλαμε Καηλαρίστας. Βέβαια είχαμε και εδώ κάποιες αντιδράσεις, αλλά ήταν πολύ λίγες, οπότε περάσαμε στο έτσι.
Από εδώ και πέρα θα ήθελες να αναφερθείς σε κάποιες περαιτέρω δράσεις και πρωτοβουλίες που θα λάβετε? Και μην ξεχνάμε ότι πλησιάζουν και οι γιορτές και νομίζω ότι κάτι θα έχετε να κάνετε. Ναι, όπως σας προανέφερα πριν, είναι οι δράσεις των Χριστουγέννων που θα γίνουν για τα άτομα για τις άπορες οικογένειες, για τα παιδιά αυτών. Σκοπεύουμε να γίνει και μια εθελοντική αιμοδοσία σε αυτό το διάστημα. Θέλω να πω σε επίπεδο εκδηλώσεων, αν θα κάνετε κάτι. Για παράδειγμα, αν διοργανώσετε μια μουσική συναυλία στην πλατεία. Αυτή τη στιγμή όχι. Όχι κάτι τέτοιο. Ίσως στην Άνοιξη είναι και ο καιρός ίδιος στην περιοχή που δεν επιτρέπει κάτι. Ναι, γιατί βλέπουμε από αντίστοιχες ομάδες, αυτόνομες κινήσεις πολιτών, που επεκτείνονται και σε τέτοιες πρωτοβουλίες. Ναι, σίγουρα. Βέβαια και εμείς άμα δεχτούμε κάποια συνεργασία, πρώτη συνεργασία, δεν θα πούμε και όχι. Επόμενη στόχη σας, Πέτρο? Φαντάζομαι ότι ο πύχης ανεβαίνει έτσι όσο περνάει ο καιρός και γίνεστε ακόμη περισσότερο γνωστοί. Επόμενες στόχοι μας, ήδη σε όλη την Ελλάδα, από ό,τι ξέρουμε, το κίνημα των Νίστας εξαπλώνεται. Είναι οι Πατρινίστας, οι Ατενίστας, οι Παγουρίστας στα Γιάννενα και έχουμε μαζευτεί σε μια πανελλήνια συγκέντρωση που κάναμε στην Πάτρα στις 10 Οκτωβρίου, η οποία αποφασίσαμε ότι θα γίνουν κάποιες κοινές δράσεις. Τώρα περιμένουμε να βγουν οι αποφάσεις τι θα κάνουμε και θα κάνουμε σε όλη την Ελλάδα ταυτόχρονα την ίδια μέρα παρόμοιες δράσεις. Πολύ ωραία, και φυσικά εμείς, Πέτρο, είμαστε εδώ για να κοινοποιήσουμε κάθε δράση και πρωτοβουλία σας, η οποία θα είναι πολύ χρήσιμη προς τα έξω. Εγώ να σε ευχαριστήσω πολύ που ήσουν έτσι αυτό το μεσημέρι κοντά μας, στην πρώτη εκπομπή, στην πρεμιέρα μας. Μας έκανες καλό ποδαρικό, πιστεύω. Μακάρι και το εύχομαι. Καλή επιτυχία να έχετε κιόλας. Σε ευχαριστούμε πολύ. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι στους φίλους και τηλεθεατές που μας παρακολουθούν ότι άμα θα ήθελαν να επικοινωνήσουν μαζί μας, μπορούν να μας βρουν στο Facebook με το όνομα Καηλαρίστας Πτολεμαΐδα και στο email kailaristatgmail.com. Πολύ ωραία. Και ένα μήνυμα, έτσι, έχετε κάποιο μήνυμα που μπορούμε να στείλουμε μέσα από αυτή την εκπομπή? Γιατί μην ξεχνάμε, όπως είπαμε και στην αρχή, κυρίες και κύριοι, ότι στόχος αυτής της εκπομπής είναι να βελτιώσουμε το επίπεδο της ζωής όλων μας. Το μήνυμα το δικό μου θα ήταν ένα μήνυμα το οποίο είπε ένας μεγάλος ηγέτης, ο Γκάντι, το οποίο λέει: γίνει η αλλαγή που θέλεις να έχεις. Πολύ ωραία. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσουμε πολύ, Πέτρο, που μας ήρθες από την Πτολεμαΐδα και πάλι να στείλουμε την καλημέρα μας στην όμορφη Πτολεμαΐδα. Λοιπόν, τώρα